ουρανία, πολύ ύμνε, Φιλομηδής Αφροδίτη, πρωτογενής, γενέτειρα Θεά, Φιλοπάνχη, σεμνή, νυκτερίας εύκτηρα, δολοπλό και μήτερα ανάγκης, πάντα γάρ εξέθενεστη, υποζεύξοδετε κόσμο και κρατέεις τρισόμηρον, γεννάεις δε τα πάντα, όσα τεν ουρανόη εστι, κι εν γέοι πολυκάρποι, εν πόντου τε βυθόη, σεμνή, βάκχιο πάρεδρε, τερπομένη θαλίεση, γαμοστόλε μήτερ ερώτων, πυθή λεκτροχαρής, κρυφή, χαριδότη, φαινομένη τα φανής, ερατοπλόκαμε, ευπατέρια, μην τη δίαση δε τη Θεόν, σκυπτού χελίκαινα, γενοδότηρα, ποθηνοτάτη, φίλανθρε, διοδότη, εις εύξας αυρωτούς εχαλινότης συνανάγκης και θύρων πολυφύλων ερωτομανών υποφίλτρων. Έρχε ο Κυπρογενέστιο γένος, ήτεν ολίποι εσύ, Θεά, Βασίλεια, καλό ηγήθος η προσώπη, ήτεν Κύπροη, άνασα, τροφό Ισαίο, εν θα καλέσαι παρθένε άδμη τεν ήφε, τεν απάντεν εαυτόν υμνούσι. Ερθέ μάκερα Θεά, μαλεπήρα τον είδος έχουσα, ψυχή γάρ σε καλό, σεμνή αρχή συλλόγηση. Γέννητο.